Και επίσης αυτό που μου άρεσε που είπε στο βίντεο ο μπαμπάς είναι ότι εντάξει το κορίτσι μου, ας είναι με όποιον θέλει, αρκεί να είναι αυτή ευχαριστημένη και να είναι καλά και να περνάει καλά. Αυτό που θέλει είναι να είμαι ευτυχισμένη γι' αυτό. Ναι, μερικοί μπαμπάδες δεν το θέλουν, αυτό το ξέρεις πολύ καλά. Εντάξει, εμένα ο μπαμπάς δεν το θέλει. Περνάνε από κόσκινο τα κορίτσια τους, κύριε Καπετανίδη. Αν είχες κόρη, θα την άφηνες να πάει στο Greek Idol? Φυσικά και θα την άφηνε. Και να είναι ντυμένη έτσι και να κάνει διαχορευτικά. Γιατί όχι, και να τα έχει με όποιον θέλει και να βγαίνει όποτε θέλει. Θα κάνει ό,τι θέλει αυτή, γιατί εγώ. Είναι 23 χρονών, είμαι ενήλικη. Άντε ρε σε Αντιγόνη, αλήθεια. Τι άλλο θα ακούσουμε, κυρία Κορομιλά, στο Greek Idol? Τι άλλο θα ακούσουμε? Υπάρχει, μισό λεπτάκι. Είναι κάποια... Δηλαδή είναι κακό κάποια κοπέλα να τα έχει με ένα αγόρι? Σε μένα το λέτε? Τέτοια τις λέτε. Όχι σε μένα το λέτε, τι άλλο θα ακούσουμε στο Greek Idol? Ποιος τα λέει αυτά? Τι εννοείται ποιος τα λέει αυτά? Τώρα δεν είπατε στην Αντιγόνη γιατί τα έχει με παιδιά? 23 χρονών στο 1000. Κύριε Καπετανίδη, είμαι συγκεκριμένη. Σε μένα απευθυνθήκατε και είπατε τι άλλο θα ακούσετε από το Greek Idol? Σε σένα, ρίξτε Εγώ τι άλλο να ακούσω από εσάς, κύριε Καπετανίδη, κάθε φορά που η κριτική σας είναι... Τι είναι? Όχι αντικειμενική. Και νομίζω ότι έχετε νεύρα, κύριε Καπετανίδη. Δεν έχω νεύρα, σας λείπει κάποιος υποψήφιος. Είμαι μια χαρά. Αυτά είναι βλακίες. Είπατε βλακίες σε μένα, κύριε Καπετανίδη. Θέλετε να έρθει κάποια άλλη παρουσιάστρια να παρουσιάσει τον Greek Idol? Δεν ακολουθώ τη διότι εμένα αυτό με προσέβαλε. Δεν ακολουθώ τη συζήτηση. Όχι, ανακαλέστε λίγο. Όχι. Και εσείς να ανακαλέσετε όχι, αυτό που να είπατε. ανακαλέσετε τι Και εσείς να ανακαλέσετε αυτό που είπατε για την παρουσία. Ποια παρουσία? Είπατε τώρα ότι δεν είναι κάποια παρουσία εδώ, γι' αυτό. Έλα ρε, δεν στεναχωρέθηκες που το έχετε δηλώσει εσείς, δεν είναι κάτι που το λέω εγώ κρυφά. Αλλά αν δεν ανακαλέσετε μισό λεπτό. Αν δεν ανακαλέσετε ότι είπα βλακίες, εγώ σας μιλάω ότι δεν συνεχίζω το πρόγραμμα. Να ανακαλέσετε και εσείς αυτό που είπατε. Τι είπατε? Να ανακαλέσετε και εσείς αυτό που είπατε για να ανακαλέσετε κι εγώ. Το έχετε δηλώσει. Είπα ότι θα είναι βαρετό το Greek Idol, δεν είπα κάτι άλλο. Τι άλλο να πείτε δηλαδή? Τέλος πάντων, Αντιγόνη μου, για μένα ήσουν απολαυστική. Μου άρεσε πάρα πολύ το σεξ χορευτικό.